Καταρχάς, κάναμε τα κείμενα του Κυρίδη για την Αμφίπολη, το στρατηγικό ρόλο που έπαιζε και τη διαμάχη Αθηναίων και Λακεδαιμονίων. Η οποία Αμφίπολη, πριν την κάνουν απικία οι Αθηναίοι με τον Άγνονα γύρω στο 438, λέγονταν 9 οδοί. Εσείς καμιά θα περνάτε εκεί και θα βλέπετε. Μας έκανε η Αριάδνη την εκπληκτική περιήγηση στο χρονικό των ανασκαφών και μετά ακολούθησαν τα 4 υπέροχα μαθήματα που έκανε ο κύριος Πασχαλέδης για τον Μέγα Αλέξανδρο. Ας πάμε την ενότητα αυτή. Το σπουδαίο μάθημα για τους Πέρσες του Εσχύλου που μας έκανε η κυρία Μπαΐρα και μείναμε με το θεολόγιο λίγο στα δύσκολα. Έτσι. Η ελληνιστική επιστήμη είναι κορυφαία εποχή για το ανθρώπινο πνεύμα, όχι μόνο για το ελληνικό. Εμείς σαν Έλληνες είμαστε περήφανοι και καμαρώνουμε, αλλά δεν σκεφτόμαστε αυτό που σας είπα πολλές φορές, ότι η σπουδαία κληρονομιά είναι για να πατούμε πάνω και να χτίζουμε. Να πάμε παραπάνω. Εμείς, λέγοντας οι αρχαίοι ημών πρόγονοι, δυστυχώς πάμε κατά πίσω και κατά κάτω. Αυτά τα μαθήματα που θα μας κάνει ο θεολόγος είναι δύσκολα. Γιατί είναι κορυφαία των επιστήμων. Δύσκολα θα τα καταλάβουμε, αλλά μπορούμε να νιώσουμε το μεγαλείο της προόδου στην ανθρώπινη σκέψη που εκφράστηκε μέσα από το δικό μας πολιτισμό και το σπουδαιότερο μέσα από την δική μας γλώσσα. Γι' αυτό αν μερικά θα πει δεν τα καταλαβαίνουμε, δεν πειράζει. Να λέτε τι σπουδαία ήταν η δική μας και τι αχαήρια είμαστε εμείς. Λοιπόν, είχαμε πει την προηγούμενη φορά για τον αριθμό π, ότι ξαφνικά εμφανίστηκε αυτός ο αριθμός π στις μελέτες που έκανε ο Αρχιμίδης. Λοιπόν, είμαστε εδώ, ωραία. Ο Αρχιμίδης ήταν ο πρώτος που έδωσε μια επιστημονική μέθοδο υπολογισμού του π. Το π είναι το 3,14, έτσι. Και κατάφερε να προσεγγίσει την τιμή του όσο κανένας άλλος μέχρι τότε. Έπρεπε να περάσουν πάνω από 500 χρόνια σε έναν άλλο τόπο, την Κίνα, για να πάρουμε μια μεγαλύτερη ακρίβειας τιμή. Η μέθοδος του έγκυται στον υπολογισμό της περιμέτρου ενός κανονικού πολυγώνου εγγεγραμμένου, θα τα δείτε τώρα τι εννοώ, που είναι μικρότερη της περιφέρειας του κύκλου και άρα και της περιμέτρου του περιγεγραμμένου που είναι έξω. Λοιπόν, εδώ βλέπετε έναν κύκλο και 2 εξάγωνα. Εντάξει, μέχρι εδώ κάτω. Αυτό που είναι μέσα το λένε εγγεγραμμένο. Αυτό που είναι έξω το λένε περιγεγραμμένο. Το εσωτερικό, το εξάγωνο, ή αν μετρήσουμε το μήκος του, είναι μικρότερο από την περιφέρεια του κύκλου. Ενώ αυτό που είναι απ' έξω είναι μεγαλύτερο από την περιφέρεια του κύκλου. Μέχρι εδώ νομίζω ότι είναι κατανοητό. Λοιπόν, λέει τώρα ο Αρχιμίδης, όσο θα αυξάνω εγώ τις πλευρές των πολυγώνων, το ένα από μέσα θα μεγαλώνει, έτσι, η περιφέρεια θα μεγαλώνει, και αυτό που είναι απ' έξω θα μικραίνει. Και αν το μεγαλώσω εγώ πάρα πολύ, θα έρθει σε ένα σημείο που θα συμπέσω, γιατί θα γίνουν κύκλους. Ωραία. Αυτό είναι όλο το σκεπτικό του Αρχιμίδη. Επομένως, αν θέλω εγώ να υπολογίσω πόσο είναι αυτό το π, πρέπει να υπολογίσω αυτή την περίμετρο σε ένα πολύ μεγάλο, με πολλές γωνίες πολύγωνο και μετά να δω τι γίνεται αν το διαρρέσω με την ακτίνα. Αυτό κάνει. Και λέει, ας πάρουμε τι είναι πιο εύκολο, τι είναι λογικό να πάρουμε, ένα εξάγωνο, υπάρχει μεγάλη διαφορά. Με ένα εξάγωνο, να φανταστείτε, όταν πάρω την ακτίνα με ένα μέτρο, τότε το εξάγωνο το μέσα θα έχει 3 μέτρα.
Δηλαδή 6 μέτρα. Ενώ το απ' έξω θα έχει 6,28. Δηλαδή θα υπάρχει αυτό το 0,28 που δεν είναι διαφορά. Λοιπόν, και λέει τώρα ο Αρχιμίδης, ας πάρουμε ένα μεγάλο. Τι να πάρουμε, να πάρουμε 100 γωνίες. Το να κάνεις όμως ένα πολύγωνο 100 γωνιών δεν είναι καθόλου εύκολο. Δηλαδή δεν υπάρχει περίπτωση να το κάνεις. Αυτός όμως ούτε καν σκέφτηκε να το κάνει. Είναι πιο πονηρός. Και εδώ φαίνεται η ευφυΐα. Αντί να κατασκευάσει λοιπόν ένα εσωτερικό πολύγωνο 96 πλευρές και να υπολογίσει την περίμετρό του, υπελόγισε την περίμετρο ενός εξαγώνου, όπως αυτό που βλέπετε, και κατασκεύασε τον αλγόριθμο που δίνει την περίμετρο όλων των πολυγώνων που είναι το καθένα διπλάσιο του προηγούμενου. Τι έκανε λοιπόν? Μετράει αυτό και λέει, θα βρω έναν τύπο που αν ξέρω εγώ το μήκος αυτού του εξαγώνου, να μου δίνει τον τύπο όλων αυτών που θα διπλασιαστούν. Δηλαδή του 12γώνου, του 24, 48, 96 και πάει λέγοντας. Άρα μπορώ εγώ να πάρω όσο το δυνατόν θέλω σε μέγεθος γωνιών. Δεν θα κολλήσω πλέον στην κατασκευή. Λοιπόν, αυξάνοντας λοιπόν αρκετά τον αριθμό των πλευρών, οι περίμετροι του εγγεγραμμένου και του περιγεγραμμένου πολυγώνου προσεγγίζουν εξωτερικά και εσωτερικά την περιφέρεια του κύκλου. Μέχρι σε ένα σημείο ταυτίζονται. Βλέπετε εδώ πέρα που έχω διάφορα σχήματα, πεντάγωνο, εξάγωνο, οκτάγωνο, πώς ας πούμε φτάνει σιγά σιγά το πολύγωνο να μοιάζει πιο πολύ με κύκλο. Ωραία. Λοιπόν, αυτός εδώ ο τύπος είναι με σημερινά μαθηματικά, προσέξτε εδώ πέρα, γιατί θα μου πείτε τα έγραψε αυτά, όχι, δεν το έγραψε έτσι ο άνθρωπος. Εμείς το γράφουμε έτσι. Αυτός όμως ο τύπος τον έδωσε αυτός. Είναι με σημερινή συμβολική γραφή αυτό που έχει στα αεροπλάνα. Έτσι λοιπόν, μελετώντας τον 96 πλευρών πολύγωνο, βρήκε λοιπόν αυτήν εδώ τη σχέση. Ότι αυτός ο αριθμός ο π βρίσκεται μεταξύ δύο κλασμάτων. Το 22έβδομα είναι το εσωτερικό των 96 πλευρών και το άλλο είναι το εξωτερικό. Και λέει ότι το π βρίσκεται μεταξύ αυτών των δύο τιμών. Λοιπόν, από τον υπολογισμό αυτό βγαίνει και κάτω το πρώτο, το βλέπετε πόσο είναι 3,1429. Εμείς σήμερα, για να το συγκρίνουμε πάντα, λέμε 314,15. Αυτός βρήκε 14,29. Λοιπόν, προσέξτε όμως τώρα τι κάνει ο Αρχιμίδης, που καθόμαστε εκστατικοί μπροστά του. Δεν είπε ότι το π είναι τόσο, παραδείγματος χάρη 22έβδομα, ή το άλλο, τα 223 προς 71, δεν είπε ότι είναι τόσο, που θα έλεγε κάποιος οποιοσδήποτε της εποχής του. Αλλά ότι βρίσκεται μεταξύ δύο οριακών τιμών και εγώ δεν μπορώ να βρω ακριβώς πόσο. Και μάλιστα τα πράγματα είναι ακόμα χειρότερα. Και από τους άρρητους αριθμούς, θυμόσαστε που σας έτσι πολλές φορές μίλησα για τους άρρητους αριθμούς. Γιατί και στους άρρητους αριθμούς δεν ξέρουμε πόσο είναι ένας άρρητος αριθμός. Δηλαδή το ρίτσα 2 δεν ξέρουμε πόσο είναι. Δεν μπορούμε να το γράψουμε σαν αριθμό. Ό,τι και να γράψουμε θα είμαστε έξω. Μπορούμε όμως να το κατασκευάσουμε. Δηλαδή να πάρουμε μια γραμμή και να πούμε εδώ σταματάει το ρίζα 2. Εδώ ούτε αυτό μπορούμε να το κάνουμε. Έπρεπε να περάσουμε 2.000 χρόνια για να βρούμε ότι αυτοί οι αριθμοί που ονομάζονται υπερβατικοί δεν μπορούν να γραφούν. Δεν μπορούμε να ξέρουμε ακριβώς πόσο είναι. Εκείνη την εποχή βέβαια δεν είχαν ιδέα για αυτό. Συγγνώμη λίγο, δηλαδή οι άρρητοι, ας το πούμε, μπορούν να παρασταθούν σαν ευθύγραμμο τμήμα, ενώ οι άλλοι δεν μπορούν να παρασταθούν σαν ευθύγραμμο. Δεν μπορούμε να βρούμε που είναι. Το ρίζα 2 παραδείγματος χάρη μπορούμε να το βρούμε ακριβώς που είναι πάνω στον άξονα των αριθμών. Αλλά δεν ξέρουμε πόσο είναι. Αλλά μπορούμε να το κατασκευάσουμε. Αυτούς ούτε μπορούμε να τους κατασκευάσουμε. Λοιπόν, ορίστε. Ναι. Αλγόριθμος σημαίνει ένας μηχανισμός, ένας τύπος που μπορώ να βγάζω άλλους τύπους ή άλλα νούμερα. Έτσι. Παραδείγματος χάρη, αλγόριθμος είναι να ξέρω ότι κάθε σάντουιτς πρέπει να πολλαπλασιαστεί με 1,2 που είναι η τιμή του ενός. Άρα, αν πάρω 2, 2 επί 1,2, 3, 1,2 και ούτω καθεξής. Λοιπόν, αυτό το πράγμα, το να πει ότι ο π δεν είναι αριθμός, αλλά είναι κάπου εκεί πέρα ανάμεσα, ήταν πρωτοφανές για την εποχή. Έξω από οποιοδήποτε παραδεδεγμένη θεωρία. Πλήρης ανατροπή της Πυθαγόρειας και Πλατωνικής αντίληψης.
θα λέγαμε και έξω από την αντίληψη των αριθμών της αρχαίας ελληνορωμαϊκής σκέψης. Με άλλα λόγια, ήταν ένα σκάνδαλο. Και επειδή λοιπόν ήταν πέρα και έξω από τη λογική τους, εξέλαβαν το άνω όριο του Αρχιμίδη, σαν να ήταν η τιμή του πι. Πολύ λογικό. Δεν μπορούσα να καταλάβουν ότι αυτός έδινε έναν χαοτικό αριθμό, αλλά αυτή είναι, τα 22 έβδομα. Έτσι οδηγήθηκαν σε μια ευρέως διαδεδομένη πεποίθηση ότι το π είναι ίσο με 22 έβδομα. Αυτός ο πολυγωνικός αλγόριθμος κυριαρχεί για πάνω από 1000 χρόνια. Και ως εκ τούτου το π μερικές φορές αναφέρεται ως σταθερά το Αρχιμίδη. Να σημειωθεί ότι ο Αρχιμίδης έφτασε σε αυτήν την προσέγγιση χωρίς τη γνώση τριγωνομετρίας, που κάνατε λίγο πολύ τριγωνομετρία, και τη χρήση δεκαδικών ψηφίων. Σας είχα πει και την άλλη φορά, θα το αναφέρω και τώρα, ότι δεν είχαν οι αρχαίοι δεκαδικούς αριθμούς. Είχαν μονάχα ακέραιος και κλάσμα. Και τώρα πάμε σε αυτό που είπα και την άλλη φορά, ότι αυτή η φράση, το ΑΗ, ο Θεός, ο Μέγας Γεωμετρή, που λένε ότι είναι του Πλάτωνα, δεν μπορεί να είναι του Πλάτωνα, γιατί απλώς τώρα δεν υπήρχαν δεκαδικοί αριθμοί. Και είπαμε και άλλες αιτίες που ότι ο Πλάτωνας αποκλείεται να βρει και με τέτοια ακρίβεια όσο βρήκε Αρχιμίδης και άλλα πολλά. Λοιπόν, για να το τελειώσουμε τώρα αυτό εδώ, σας δίνω όλο το ποίημα. Αυτό το ποίημα μάλλον το έγραψε ένας καθηγητής μαθηματικών του 19ου αιώνα, ένας μεγάλος μαθηματικός, ο Νίκος Χατζηδάκης, για να το μαθαίνουν οι φοιτητές του. Εδώ είναι όλο το ποίημα. Αΐ ο Θεός ο Μέγας Γεωμετρή, το κύκλο μύθος ή να ορίσει διαμέτρων, παρήγα και αριθμών απέραντων και ον φεύ, ουδέποτε όλων θνητή θα έδωσε. Δηλαδή αποκλείεται αυτόν τον αριθμό η θνητή, η κοινή να το βρει. Αυτό είναι το ποίημα και από κάτω βλέπετε, αν κάποιος θυμάται όλο αυτό το ποιηματάκι και μετρήσει τα γράμματα που έχει η κάθε λεξούλα, βγαίνει κάτω ένας τεράστιος αριθμός, δεν ξέρω πόσα ψηφία δεν κάνει. Έτσι, με μια φοβερή ακρίβεια. Λοιπόν, αυτός είναι ουσιαστικά, όπως καταλαβαίνετε, ένας φημονικός κανόνας που υπάρχει σε όλες τις γλώσσες. Όλοι οι λαοί το κάνανε αυτό. Και έτσι από ενδιαφέρον, σας βάζω εδώ πέρα, σας έγραψα μερικά στα, τι είναι στα αγγλικά, ισπανικά, ιταλικά, σερβικά, πορτογαλικά και ρώσικα. Τα πρώτα 2, 4, 6, 7 ψηφία, ένας τέτοιος κανόνας. How I wish I would calculate P, που σημαίνει πόσο θα ήθελα να υπολογίσω τον P στα αγγλικά. Κάτι ανάλογο είναι και στα άλλα. Εντάξει. Λοιπόν, δεν είναι ένα χαρακτηριστικό μονάχα ημών, αλλά όλων των ανθρώπων που θέλουν να μάθουν απ' έξω τον αριθμό P. Και λίγη ιστορία τώρα. Ας ρίξουμε τώρα μια ματιά στις προσπάθειες των αρχαίων λαών. Οι παλαιότερες γραπτές προσεγγίσεις του Π βρίσκονται στην Αίγυπτο και τη Βαβυλώνα και απέχουν 1% από τη σημερινή τιμή του Π. Πάρα πολύ καλά, δεν είναι? Στη Βαβυλώνα βρέθηκε ένας δίσκος που χρονολογείται μεταξύ του 1900 και του 1600 π.Χ. και έχει μια γεωμετρική δήλωση που αντιμετωπίζει τον Π ως 25/8, δηλαδή 3,125. Προσέξτε, δεν λέει ότι ο Π είναι τόσο. Αλλά λέει ότι εάν έχω εγώ τέτοια ακτίνα, θα έχω τέτοιο εμβαδόν. Και εμείς κάνουμε τον υπολογισμό και βγάζουμε τον Π. Αυτοί δεν τον είχαν καθόλου στο μυαλό τους τον Π. Δεν τον ξέρετε. Στην Αίγυπτο βρέθηκε ο Πάπυρος Ριτ, δεν ξέρω αν τον έχετε ακουστά, ο οποίος χρονολογείται στο 1650 π.Χ. Και έχει ένα μαθηματικό τύπο που αντιμετωπίζει τη σταθερά του Π. Αυτός είναι ο μαθηματικός τύπος που βλέπετε εδώ. Αυτό το T μέσα είναι η διάμετρος. Κάτω είναι ο τύπος, εδώ είναι, αυτό είναι η διάμετρος. Δηλαδή έλεγαν οι Αιγύπτιοι, αν έχω μια διάμετρο τόση, τότε το εμβαδό θα το βγάλουμε αυτόν εδώ τον τύπο. Σήμερα το βγάζουμε αυτό εδώ κάτω, τον τύπο. Ποιο είναι το κέρδος των Αιγυπτίων? Δεν έχουν τον πει. Αυτό εδώ μπορούμε να το υπολογίσουμε χωρίς να ξέρουμε το π. Αυτό είναι το που κάνανε οι Αιγύπτιοι. Ενώ εμείς για να το υπολογίσουμε πρέπει να ξέρουμε τον π. Έτσι. Λοιπόν, στην Ινδία τώρα, στο 600 π.Χ., ξαναγυρνάω λίγο πίσω να το δούμε, εδώ έχουμε τους Βαβυλώνιους, τους Αιγυπτίους, στην Ινδία,
Το βρίσκουν ότι είναι σε κάποια σανσκριτικά κείμενα τα Σούλτα Σούτρας, ότι είναι 3,08 και στα νεότερα χρόνια οι Ιουδοί να ξέρετε ότι είχαν πολύ μεγάλους μαθηματικούς, έτσι, και προσέφεραν πάρα πολλά πράγματα στα σύγχρονα μαθηματικά, το βρήκαν 3,1622. Φτάνουμε και στην Ιερουσαλήμ, που στην Παλαιά Διαθήκη, στο βιβλίο των Βασιλέων, το τρίτο βιβλίο των Βασιλέων, αναφέρει ένα κυκλικό θυσιαστήριο που έχει κατασκευαστεί στο ναό του Σολομώντα, όπου ο λόγος της περιφέρειας προς τη διάμετρο είναι 3. Άρα αυτοί χρησιμοποιούν το 3. Και τέλος ερχόμαστε στην Κίνα, τον 5ο αιώνα μετά Χριστό, όπου ο Τσουνγκ Τσι υπολογίζει το πι με πάρα πολύ μεγάλη ακρίβεια, το βλέπετε κάτω, 3,141592 που είναι και η σημερινή τιμή. Δηλαδή από τότε που το κάνουν οι Κινέζοι, ουσιαστικά δεν έχει αλλάξει αυτός ο αριθμός. Και πάνω με τα κόκκινα βλέπετε ποια είναι ο μέσος όρος της τιμής του Αρχιμίδη. Δηλαδή ξεπέρασαν τον Αρχιμίδη. Λοιπόν, φεύγουμε τώρα από τον πι, πάμε κάπου αλλού. Εδώ είναι μια σημερινή τιμή του πι, όπου έχουμε 50, τα πρώτα 50 ψηφία. Σήμερα έχουν υπολογίσει μέχρι και 1 εκατομμύριο ψηφία. Έτσι. Αυτά εδώ είναι τα 50 πρώτα. Δεν έχει τέλος. Δεν άλλαξε. Έτσι. Εδώ είναι τα 50 πρώτα ψηφία. Και κάνουν και διάφορα και κάνουν ποίηματα. Υπάρχει ένα τεράστιο ποίημα που μιλάει για τον πι. Υπάρχει ολόκληρη λογοτεχνία του πι. Για τους μαθηματικούς, ξέρετε, τώρα η μαθηματική είναι και λίγο αρπαγμένη. Τώρα να κάνω ποίηση για τον πι δεν το καταλαβαίνω. Λοιπόν, για τους Έλληνες το άπειρο ήταν ένα τέρας με 2 κεφάλια. Το απείρως μικρό και το απείρως μεγάλο. Έγινε δε αντικείμενο έντονων διαλογικών συγκρούσεων και συζητήσεων. Για πρώτη φορά έκανε την εμφάνισή του μέσα από την αδυναμία μέτρησης της διαγωνίου ενός τετραγώνου και της πλευράς του με την ίδια μονάδα μέτρησης. Σε ένα από τα προηγούμενα μαθήματα σας είχα πει ότι αν πάρω σαν μονάδα, μια μονάδα οποιαδήποτε και μετρήσω τη μια πλευρά ενός τριγώνου, ορθογωνίου τριγώνου, ισοσκελούς ορθογωνίου τριγώνου, δεν μπορώ να μετρήσω με την ίδια μονάδα και την διαγωνή. Δηλαδή αυτά τα δύο δεν μετρούν. Υπάρχει κάτι που πάντα μένει. Αυτό εδώ ήταν μια συγκλονιστική ανακάλυψη που κλώνησε τα θεμέλια των μαθηματικών. Ήταν οι άρρητοι αριθμοί. Απέβη μοιραία για το κοσμοείδωλο της λέσχης των Πυθαγορείων και στοίχησε τη ζωή τουλάχιστον ενός επιφανούς Πυθαγορείου του ύπασου του μεταπόντου. Λένε ότι τον σκότωσαν γιατί το διέρευσε αυτό το μυστικό. Το άπειρο εισήλθε και στα περίφημα παράδοξα του Ζήνωνα. Ο Ζήνων καταφερόταν εναντίον της ποικιλομορφίας του κόσμου και της κίνησης. Ήταν μια ενδιαφέρουσα διαλεκτική σύγκρουση ανάμεσα στις διάφορες ελληνικές φιλοσοφικές σχολές που δείχνει και την υψηλή βαθμίδα διανοητικής στάθμης των Ελλήνων. Έτσι φτάσαμε στον περιορισμό της χρήσης του απείρου μέχρι και την απαγόρευσή του. Ο Αριστοτέλης επιχείρησε να περιορίσει την έννοια του απείρου, ούτως ώστε να εξαλείψει ένα άπειρο εν ενεργεία. Ο Αριστοτέλης επιτρέπει μόνο το ενδυνάμει άπειρο. Τι σημαίνουν τώρα αυτές οι έννοιες? Το ενδυνάμει άπειρο είναι το εξής. Μπορούμε να προσθέτουμε και να αφαιρούμε συνέχεια χωρίς τέλος μια ποσότητα. Όμως δεν είναι δεκτό ότι ένα ευθύγραμμο τμήμα αποτελείται από άπειρα μικρά ευθύγραμμα τμήματα. Δηλαδή τι λέει ο Αριστοτέλης? Το ενδυνάμει σημαίνει ότι εγώ μπορώ να αρχίσω να προσθέτω αριθμούς που δεν έχουν τέλος. Ποτέ. Ή να πάρω μια ευθεία και να την επεκτείνω. Αυτό εδώ είναι το ενδυνάμει άπειρο. Το ενεργεία είναι να πω ότι αυτό το ευθύγραμμο τμήμα αποτελείται από άπειρα μικρά κομματάκια. Αυτό το λέμε εμείς σήμερα. Ο Αριστοτέλης δεν το δεχόταν. Δηλαδή δεν είναι άπειρα, είναι συγκεκριμένο. Αυτοί τους αντιρρήσεις τους έκαναν να μην μπορούν να κάνουν υπολογισμούς απείρων σειρών. Δηλαδή αν έβαζαν, όπως κάνουμε εμείς στα μαθηματικά,
όσοι τα θυμούνται, που βάζουμε στη σειρά 1 συν 1 δεύτερο, συν 1 τρίτο, συν 1 τέταρτο, αυτό μπορεί να είναι μια άπειρη σειρά. Αυτό είναι σήμερα, μπορώ να το υπολογίσω. Τότε δεν μπορούσα να το υπολογίσω, γιατί προσέκροα σε αυτήν εδώ την αντίληψη. Αυτή την αντίληψη που λες για τον Αριστοτέλη δεν την είχαν και οι Πυθαγόροι, όλοι, το ευθύγραμμο τμήμα να μετριούνται τα σημεία από τα οποία αποτελεί να είναι ακέρος αριθμός. Είναι η συνέχεια της Πυθαγόριας αντίληψης αυτή, εδώ που πέρασε και στον Αριστοτέλη. Λοιπόν, ο Αριστοτέλης λοιπόν λέει αυτά τα πράγματα, γράφει μάλιστα στο τρίτο βιβλίο των φυσικών το εξής. Οι μαθηματικοί δεν χρειάζονται το άπειρο και δεν το χρησιμοποιούν καθόλου. Αρκούνται πάντα στο να υποθέτουν πως η πεπερασμένη γραμμή, μια γραμμή δηλαδή, είναι μεγάλη όσο εκείνοι θέλουν. Μπορούμε να την υποκείμενο όσο θέλουν. Δεν χρειάζεται να μιλάμε για άπειρα και τέτοια. Αντίθετα με τις δοξασίες του Αριστοτέλη, βρέθηκαν δύο μεγάλοι μαθηματικοί της αρχαιότητας, ο Εύδοξος και αργότερο Αρχιμίδης, που διατύπωσαν την εξής πρόταση. Κάθε πεπερασμένο μέγεθος δεν μπορεί να εξαντληθεί από την επαναλαμβανόμενη αφαίρεση μιας καθορισμένης ποσότητας. Τι σημαίνει αυτό? Ότι αν πάρω εγώ ένα κομματάκι και αρχινάω και το αφαιρώ από μια γραμμή, θα φτάσω σε ένα σημείο που δεν μπορώ να αφαιρέσω άλλο, θα μείνει κάτι. Πάντα όσο και να αφαιρώ, όσο και να είναι μικρό αυτό το κομματάκι που θα αφαιρώ, πάντα θα μείνει κάτι. Άρα δεν φτάνω εγώ στο 0 όπως έφτανα με τη σκέψη του Ζήνωνα. Ο Ζήνωνας έφτανε στο 0 και άλλο δεν μπορούσε να κάνει καμιά πράξη. Το αξίωμα αυτό που καταχωρήθηκε στην ιστορία των μαθηματικών ως αξίωμα Ευδόξου Αρχιμίδη ή αξίωμα της συνέχειας, έτσι το λέμε σήμερα, ήταν σημαντικότατο και βάσει του αξιώματος αυτού διατυπώθηκε η μέθοδος της εξάντλησης με την οποία υπολογίστηκαν καμπύλες επιφάνειες και όγκοι, σαν αυτή που βλέπουμε. Ο Αρχιμίδης κατόρθωσε να χρησιμοποιήσει τη μέθοδο της εξάντλησης με μεγαλειώδη τρόπο και να λύσει προβλήματα που μέχρι τότε παρέμειναν άλυτα και ταλάνιζαν τον αρχαίο κόσμο. Μπόρεσε να υπολογίσει το εμβαδόν της έλικας, θυμόστε που λέγαμε την προηγούμενη φορά για την έλικα, όπως είδαμε και στο προηγούμενο μάθημα, να υπολογίσει εμβαδά επιφανειών, όπου η μία πλευρά είναι καμπύλη, και τέλος να υπολογίσει την τιμή του αριθμού π με τέτοια ακρίβεια που η επόμενη ακριβέστερη τιμή να υπολογιστεί 500 χρόνια αργότερα στην Κίνα. Δυστυχώς όμως, αυτή η μεγάλη του ανακάλυψη έμεινε σελίδαρχο σχεδόν 2.000 χρόνια. Οι επόμενοι μαθηματικοί δεν μπορούσαν να καταλάβουν και να χρησιμοποιήσουν το έργο του. Όταν δηλαδή άρχισαν να χρησιμοποιούν τη μέθοδό του, όπως ο Κέπλερ το 16ο αιώνα, το έκαναν εμπειρικά, χωρίς να την αντιλαμβάνονται πλήρως και χωρίς να αποδεικνύουν με αυστηρότητα τα αποτελέσματά τους. Έπρεπε να έρθει ο 17ος αιώνας, να γεννήσει δύο πολύ δυνατούς μαθηματικούς όπως ήταν ο Νεύτωνας και ο Λάιμπνιτς, οι οποίοι ξανά έπιασαν το κομμένο νήμα της Αριάδνης και θεμελίωσαν ένα νέο κλάδο των μαθηματικών, τον απειροστικό λογισμό, πάνω ακριβώς στο έργο του Αρχιμίδη. Ο Αρχιμίδης ήταν ο πρώτος Έλληνας μαθηματικός που υπολόγισε την τιμή αθροίσματος με άπειρους προσθετέους. Αυτό που λέγαμε προηγουμένως. Έτσι λέγεται. Είναι ένα άθροισμα με άπειρους προσθετέους. Ας δούμε έτσι πολύ απαλά αυτό το πράγμα. Θέλοντας να τετραγωνίσει την παραβολή, δηλαδή αυτό το σχήμα, το καμπύλο, είναι μια παραβολή. Και ήθελε να το τετραγωνίσει, δηλαδή να μετατρέψει το εμβαδόν του σε ένα τετράγωνο. Αυτό σημαίνει τετράγωνο. Πρόκειται για την πιο απλή από τις διασωθήσεις αποδείξεις, γι' αυτό υπήρξε και πλέον δημοφιλής. Δηλαδή το χρησιμοποιούν σαν παράδειγμα αυτό εδώ για να πούνε τι ήταν αυτός ο Αρχιμίδης. Και μπορεί να δώσει μια ιδέα της ικανότητας του Αρχιμίδη να λύνει δυσεπίλητα προβλήματα αλλά και της ακρίβειας των αποδείξεων. Έχουμε λοιπόν ένα τμήμα παραβολής. Τμήμα παραβολής είναι όλο αυτό το κομμάτι. Τμήμα παραβολής είναι αυτό που βλέπετε σαν πράσινο. Έτσι. Πράσινο. Ναι. Λοιπόν, αυτό είναι λοιπόν ένα τμήμα παραβολής. Εν συνεχεία λοιπόν ο Αρχιμίδης αποδεικνύει ότι το εμβαδόν αυτό του κόκκινου τριγώνου, το αβγ, είναι μεγαλύτερο από το μισό του εμβαδόν όλης της του τμήματος. Το δε εμβαδόν του τριγώνου αβδ, το τρίγωνο αβδ είναι αυτό εδώ, δηλαδή βλέπετε το ένα το τρίγωνο που λέει ότι είναι
παραπάνω από το μισό όλου του χρωματισμένου και μετά αποδεικνύει ότι εκείνο το κομματάκι, το κόκκινο που βλέπετε, είναι το 1/8 του αλλού του τριγώνου. Δεν χρειάζεται να το θυμόσετε, απλώς θέλω να δείτε τα βήματά του. Και μετά τι κάνει, κάνει πολύ απλό. Το γράφω και κάτω, το αβδ είναι το 1/8 του αβγ. Λοιπόν, και τι κάνει, λέει, για να βρω εγώ λέει όλο αυτό το πράγμα. Ό,τι κενό κάνω εκεί θα το κάνω τριγωνάκι. Θα το κάνω τριγωνάκι όπως έκανα εδώ, και άλλα και άλλα, εγώ δεν μπορώ να κάνω παραπάνω. Αυτό τα θεωρεί, βγάζει τον αλγόριθμο, βγάζει τέτοια τριγωνάκια και λέει, αλλά αν κάνω εγώ άπειρα τριγωνάκια θα τον καλύψω όλο το χώρο. Και μετά θα τα προσθέσω. Ποιο είναι αυτό που προσθέτει, αυτό εδώ. Το ένα είναι το τρίγωνο του αβγ, το πρώτο που είπα. Και τα άλλα είναι τα επόμενα. Σας τα κάνω με, όχι απόλυτα όπως είναι, αλλά σαν αριθμό. Λοιπόν, τα προσθέτω λοιπόν αυτά εδώ και στο τέλος θα βρω πόσο είναι. Και όντως, αυτό εδώ όλο το πράγμα βγάζει έναν αριθμό, το 4 τρίτα. Δηλαδή μια άπειρη σειρά που ήταν ακατανόητη για τους αρχαίους να το προσθέσουν, βγάζει ένα πολύ συγκεκριμένο νούμερο, 4 τρίτα, και πιο απλό. Λοιπόν, ήταν μια τιμή πεπερασμένη. Λοιπόν, για να το δούμε λίγο πολύ πώς το έλυσε, γιατί αυτό εδώ είναι λιγάκι δύσκολο να το αναλύσουμε, θα κάνω μια προσπάθεια, μην πολύ σκοτίζεστε, εγώ θα την κάνω μια προσπάθεια. Λοιπόν, θα πάρω ένα άλλο παράδειγμα, πιο απλό, που ξεκινάει από το παράδοξο του Ζήνωνα. Ο Ζήνωνας έχει και 4 προβλήματα, 4 παράδοξα. Ένα από τα παράδοξα αυτά είναι το εξής. Δεν υπάρχει κίνηση. Όλα του αυτά έλεγαν, δεν υπάρχει κίνηση. Λέγανε γιατί δεν υπάρχει κίνηση. Σκεφτείτε το εξής. Αν εγώ λέει πετάξω ένα βέλος, για να φύγει το βέλος από μένα και να φτάσει στο στόχο, πρώτα πρέπει να πάει στο μισό, έτσι δεν είναι. Για να πάει στο μισό όμως, πρέπει να πάει στο 1/4. Για να πάει στο 1/4, πρέπει να πάει στο 1/8. Για να πάει στο 1/8, στο 1/14. Αυτά όμως όλα είναι άπειρα. Μα είναι δυνατόν να κάνει άπειρα βήματα, σε πόσο χρόνο, για να κάνει άπειρα βήματα, να κάνει άπειρο χρόνο. Άρα δεν μπορείτε να κινηθεί ποτέ. Έλεγε δηλαδή ότι η κίνηση είναι ψευδέστηση. Ναι, ναι, είναι ψευδέστηση. Ότι το σύμπαν ολόκληρο δεν κινείται. Είναι ψευδέστηση. Λοιπόν, αυτή ήταν ένα από τα παράδοξα το πιο απλό. Το άλλο ήταν το Αχιλλέα, και αυτό το είπαμε, που δεν μπορεί ο Αχιλλέας όσο και να τρέχει να ξεπεράσει μια χελώνα όταν είναι μπροστά της, και τον απλούστατο λόγο λέει. Έστω ότι είναι πιο μπροστά η χελώνα. Αν πάει λίγο ο Αχιλλέας εκεί που ήταν η χελώνα θα πάει λίγο παραπάνω. Αν φτάσει εκεί που ήταν, ακόμα πιο μπροστά η χελώνα. Όσο και να πάει, θα είναι λίγο πιο μπροστά η χελώνα από τέτοιο. Θα βάζει κάτω, ανταπέδειξε τους ότι δεν είναι δίκαιο. Έτσι. Έτσι. Λοιπόν. Ναι, αλλά τώρα αυτά έρχονται τώρα Αρχιμίδης και τα ανατρέπουν όλα. Μέχρι τότε δεν μπορούσαν να τα συζητήσουν αυτά τα θέματα. Λοιπόν, βλέπετε εδώ πέρα ότι για να πάμε από το α στο β πρέπει να κάνουμε αυτή την κίνηση. Εδώ λέμε ότι για να γίνει αυτό εδώ πρέπει να πάει πρώτα στο μισό, μετά δεν ακριβώς έτσι, αλλά περίπου έτσι είναι το πρόβλημα. Έτσι να πάει στο μισό, μετά το άλλο, το άλλο, το άλλο. Κάτω γράφω τα κλάσματα που είναι το καθένα από αυτά. Το 1/2, σε 1/4, σε 1/8 και όλα αυτά. Καταλαβαίνετε. Πόσο κάνει λοιπόν αυτό, η αρχή σήκωνε τα χέρια του. Δεν μπορούν να το κάνουν. Τι κάνει τώρα αυτός ο δαιμόνιος. Λοιπόν, εδώ είναι η μαθηματική αυτή πράξη και λέει, αν εγώ όλο αυτό το πράγμα, αυτά τα μαθηματικά, τα πολλαπλασιάσω με 1/2, με το 1/2. Το οποίο 1/2 μπορώ να το γράψω 1 μείον 1/2. 1/2 τι σημαίνει μισό. Άρα μπορώ να γράψω 1 μείον μισό. Άρα 1 μπορεί να γραφεί έτσι λοιπόν μπροστά το 1/2. Και μετά τι κάνω. Πολλαπλασιάζω, για δέστε το λιγάκι, το κάθε όρο με τους επόμενους. Αυτό με αυτό, αυτό με αυτό. Κάτω βγάζω τι βγαίνει από αυτόν τον πολλαπλασιασμό. Έτσι. 1/2, 1/4, 1/8. Μετά πολλαπλασιάζω τα από πάνω. Που με τα κόκκινα είναι τα αρνητικά. Τα από κάτω είναι τα θετικά. Εντάξει. Φτάνω λοιπόν σε ένα σημείο τέτοιο. Τα έχω όλα εδώ κάτω. Εκείνα είναι συν, εκείνα είναι πλην. Κάνω τις πράξεις. Εδώ τα βλέπετε όλα μαζί. Κάνω τις πράξεις. Αυτά μεταξύ τους φεύγουν. Συν 1/2 πλην 1/4. Συν 1/4 πλην 1/4. Αυτά μεταξύ τους είναι αντίθετα και φεύγουν. Δεν είναι. Νομίζω τόσο καταλαβαίνω. Λοιπόν, αυτά φεύγουν όλα και τι μένει 1/2.
Άρα μια άπειρη σειρά ισούται με ένα δεύτερο. Και έτσι εγώ κατάφερα ένα άπειρο πλήθος προσθετέων να το κάνω ένα συγκεκριμένο αριθμό, το ένα δεύτερο. Κάπως έτσι γίνεται και το προηγούμενο, έτσι, αλλά με άλλα νούμερα. Λοιπόν, άρα όλο αυτό το πράγμα ισούται με ένα δεύτερο και μετά λέει αυτό εδώ, αν κάνω κάποιες πράξεις εκεί πέρα πάλι, θα βγει στο τέλος ότι όλο αυτό ισούται με το ένα. Δεν το έχει εδώ, 2 δεύτερα, ισούται. Άρα όλο αυτό εδώ που έκανε, που έλεγε ο Ζήνος, δεν μπορώ να το βρω, αυτός λέει ναι. Άμα το αφρίσω, στο τέλος θα μου βγάλει 1. Άρα θα μου βγάλει όλη την απόσταση. Άρα το βέλος θα πάει και θα χτυπήσει στο στόχο. Δεν θα μείνει μετέωρος. Εντάξει, αυτό ήταν όλο το σκεπτικό. Όπως βλέπετε, δεν είναι και τόσο δύσκολο να το λύσει κανείς. Γιατί όμως οι αρχαίοι δεν μπορούσαν να το λύσουν. Το καταλαβαίνουμε εμείς. Αυτοί και δεν μπορούσαν. Το μυστικό έγκυται στο πώς αντιλαμβανόταν τους αριθμούς. Όλοι οι λαοί δεν αντιλαμβάνουν τον ίδιο τρόπο τους αριθμούς. Ποιο τέλος πάντων είναι εκείνο το χαρακτηριστικό που διακρίνει τα αρχαία μαθηματικά και δεν επιτρέπει στους αρχαίους να λύσουν αυτές τις μαθηματικές σχέσεις? Νομίζω ότι όλο αυτό περικλείεται στη φράση του Πυθαγόρα: ο αριθμός συνιστά την ουσία όλων των αισθητών πραγμάτων. Έτσι ορίζεται ο αριθμός ως μέτρο. Αυτή είναι η αίσθηση των αρχαίων για τον κόσμο τους. Η αίσθηση μιας ψυχής προσιλωμένη στο εδώ και τώρα. Ακόμη, μετρώ σημαίνει συγκρίνω. Μετρώ κάτι κοντινό και σωματικό. Για να κατανοήσουμε καλύτερα το νόημα που έδιναν οι αρχαίοι στον αριθμό, ας επιστρατεύσουμε την τέχνη. Ποια είναι η πεμπτουσία του αρχαίου έργου τέχνης? Μα φυσικά ένας ολόγυμνος Αδριάνας. Τι αποδίδεται με αυτό? Η ύπαρξη όπως είναι, σωματική, με όλες τις αναλογίες της. Σε αυτό αναγνωρίζουμε την πυθαγόρια έννοια της αρμονίας. Σε κανέναν άλλο πολιτισμό δεν αποθεώθηκαν οι σχέσεις μυκών όπως στον αρχαίο κόσμο. Αυτό το βλέπουμε και στη μουσική, φτιαγμένη από αρμονικές σχέσεις αριθμών, αλλά μονοφωνική. Ένα έργο σωματικό με μονωμένο ήχο. Αυτή την αντίληψη λοιπόν προσπερνά ο ιδιοφυής Αρχιμίδης. Συλλαμβάνει νέα μαθηματικά, νέους αριθμούς, με άλλα χαρακτηριστικά. Είναι έξω από την εποχή. Υπερίπταται σε έναν κόσμο που θα έρθει αιώνες μετά. Πώς λοιπόν να τον καταλάβουν οι σύγχρονοι του, πώς να εκτιμήσουν το έργο του? Κάτι διαισθάνονται, αλλά δεν αρκεί. Διότι οι αριθμοί που πραγματεύεται ο Αρχιμίδης είναι άπειρες σειρές και επομένως συνιστούν το εν ενεργεία άπειρο του Αριστοτέλη. Οι ιδέες αυτές του Αρχιμίδη θα εμφανιστούν ξανά τον 17ο αιώνα στα έργα του Bonaventura Cavalieri και του Grégoire de Saint-Vincent. Βεβαίως και γνώρισαν τα έργα του Αρχιμίδη, διότι είχαν τυπωθεί τον 16ο αιώνα και μάλιστα είχαν και μεγάλη διάδοση. Δεν ήξεραν όμως το σύγγραμμά του μέθοδος, όπου αναλύεται η σκέψη του και έτσι ήταν αναγκασμένοι να το ξαναανακαλύψουν όλες αυτές τις μεθόδους. Σίγουρα έφτασαν οι ιδέες αυτές και μέσω των αραβικών μεταφράσεων. Εδώ έχουμε μία σελίδα ενός κειμένου του Αρχιμίδη στα αραβικά. Έτσι. Δηλαδή, 2 πηγές πήγαν στην Δυτική Ευρώπη. Ένα ήταν από το Βυζάντιο και ένα ήταν από τους Άραβες. Το κυριότερο βιβλίο του Αρχιμίδη με βρετικές μεθόδους, δηλαδή που εξηγούσε πώς βρήκε κάτι, είναι η Έφοδος, ή πιο σωστά, ο τίτλος που έγραψε ο ίδιος ήταν «Περί των μηχανικών θεωρημάτων προς Ερατοσθένην Έφοδος». Εκείνο που θαυμάζουμε είναι οι τολμηρές ιδέες. Αντιμετωπίζει τα σχήματα σαν υλικά σώματα, τα οποία τα κόβει, τα κολλάει, τα ζυγίζει, τα γεωμετρικά. Στις αρχές του 17ου αιώνα, η Ευρώπη έχει ανακτήσει σχεδόν ολόκληρη τη μαθηματική και επιστημονική κληρονομιά των Ελλήνων. Όσοι βέβαια επιβίωσε από τη σκοτεινή νύχτα των αιώνων της πίστης. Παρότι όμως οι επιστήμονες γνώριζαν πλέον αρκετά καλά βασικά έργα της ελληνιστικής περίοδου, όπως τα στοιχεία του Ευκλήδη, χρειάστηκε να περάσουν αρκετές δεκαετίες ώσπου να κατανοήσουν σε βάθος τα βαθύτερα και πιο δύσκολα έργα όπως αυτό του Αρχιμίδη.
Οι σημαντικότεροι μαθηματικοί της εποχής, όπως ο Τζον Γουάλις και ο Ισαάκ Μπάρου, ανέλαβαν να εκδώσουν τα έργα του Αρχιμίδη και όντως είχαν μεγάλη επιτυχία, μιας και ήταν τα πλέον αναπαραγόμενα μαθηματικά έργα της εποχής. Μιλάμε για τον 17ο αιώνα. Λοιπόν, εδώ έχουμε μια σειρά προσωπογραφίες μεγάλων μαθηματικών, καλά θα είναι να το θυμόμαστε. Ξεκινάει με τον Αρχιμίδη. Ο Τζον Γουάλις ήταν ο μυστικοσύμβουλος της βασίλισσας Ελισάβετ της Αγγλίας, ήταν κρυπτογράφος. Αν θα έχετε διαβάσει, θα έχετε δει την ταινία. Θυμόσαστε ότι η Μαρία Στιούαρτ, που είναι και αυτή η ετεροθαλής αδερφή της Ελισάβετ, ήταν καθολική. Ενώ η Ελισάβετ ήταν προτεστάντισσα. Λοιπόν, και η Στιούαρτ συνόταν με τον Άγιο Πατέρα της Ρώμης για να ανατρέψουν την Ελισάβετ. Και αντάλλασαν μεταξύ τους σημειώματα, προφανώς κρυπτογραφημένα. Αυτός λοιπόν ο Γουάλις ήταν επίσκοπος, κατάφερε να σπάσει τον κώδικα, όπως έκαναν ξανά οι Εγγλέζοι με τους Γερμανούς στο Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, να βρει τι έγραφαν αυτά τα μηνύματα, να κατηγορήσει τη Στιούαρτ και να την αποκεφαλίσει. Ο άλλος, ο Ισαάκ Μπάρου, και αυτός κληρικός, ήταν, είπαμε αυτοί οι δύο μετέφρασαν τον Αρχιμίδη στα λατινικά, ήταν μαθητής του Νεύτωνα. Ήταν δάσκαλος του Νεύτωνα. Όπως καταλαβαίνετε, πώς πήρε μερικά πολύ καλά μαθήματα ο Νεύτωνας. Οι άλλοι είναι ο Νεύτωνας, ο Λάιμπνιτς, αυτό που τον αναφέραμε και προηγουμένως και τον επηρεαστικό λογισμό, και ο άλλος είναι ο Όιλερ που θα πούμε παρακάτω. Ο Όιλερ πρέπει να είναι Ελβετός, αν δεν κάνω καλά, αν θυμάμαι καλά. Δεν είμαι σίγουρος όμως. Πάντως είναι κεντρική Ευρώπη. Οι Γερμανός τότε μην ξεχνάτε ότι δεν ήταν έτσι, κύριε Ρίγκης. Ναι, εκεί μέσα ήταν χαμός. Όμως δυστυχώς κάτι σημαντικό άλλαξε. Δηλαδή μπορούν να μεταφράζουν τον Αρχιμίδη, μπορούν να κάνουν αυτόν τον απειροστικό λογισμό που λέμε, αλλά κάτι άλλαξε. Τι ήταν αυτό? Είναι η λογική αυστηρότητα. Τα νέα μαθηματικά ήταν λιγότερο αυστηρά συγκριτικά με τα μαθηματικά των Ελλήνων. Αυτό ήταν μια οπισθοχώρηση όμως, που δεν κακό να μηγές καλό. Η αλλαγή αντίληψης έκανε δυνατή την υπέρβαση των ορίων που είχαν θεσπιστεί από τους Έλληνες και λειτουργήσε δημιουργικά στην ανακάλυψη του απειριστικού λογισμού. Δηλαδή αυτό ότι δεν ήταν τόσο αυστηρά όσο το είχε κάνει ο Αρχιμίδης, έδωσαν μια όθηση να ξεπεράσουν και να ανοίξουν καινούριους δρόμους. Ήταν τέτοια η πείνα τους για ανακαλύψεις που περπηδούσαν την άψογη λογική απόδειξη. Ο λόγος που επικαλούνταν συχνά για να εξηγήσουν την αδιαφορία τους για τις αποδείξεις ήταν απλώς η ευκολία. Λέει ένας από τους πρωτεργάτες, ο Καβαλιέρη, το 1635, λέει, όλα αυτά θα μπορούσαν να αποδειχθούν χρησιμοποιώντας τις τεχνικές του Αρχιμίδη. Αλλά η εργασία αυτή θα πετούσε πολύ κόπο. Άστο, για τους άλλους. Στο δεύτερο μισό του 17ου αιώνα, δύο μεγάλοι μαθηματικοί λοιπόν, ο Νεύτωνας και ο Λάιμπνιτς, επεξεργάστηκαν δύο παρόμοιες προτάσεις του απειριστικού λογισμού, βάζοντας και τις βάσεις των νεότερων μαθηματικών. Και τέλος, τον 18ο αιώνα, έρχεται ο τελευταίος της παρέας εδώ, ο Όιλερ, μια μαθηματική ιδιοφυΐα της εποχής του και ολοκλήρωσε το έργο. Από τότε δεν έχουν αλλάξει. Λοιπόν, η μέθοδος της εξάντλησης, αυτή που έκανε η αρχή την έλεγα μέθοδο της εξάντλησης. Εμείς το λέμε απειριστικό λογισμό. Και χωρίζεται μετά σε ολοκληρωτικό λογισμό, διαφορικό λογισμό, τώρα αυτά. Η μέθοδο της εξάντλησης, αν και αυστηρή, είναι στήρα μέθοδος. Δηλαδή, από τη στιγμή που ένας μαθηματικός τύπος είναι γνωστός, η μέθοδος της εξάντλησης προσφέρει ένα θαυμάσιο εργαλείο για την απόδειξη αυτού του τύπου. Αλλά η ίδια η μέθοδος δεν προσφέρεται για την αρχική του ανακάλυψη. Δηλαδή, δεν μπορούμε να βρούμε αυτόν τον τρόπο ποιο τύπο πρέπει να χρησιμοποιήσουμε. Με ποιον τρόπο τότε ανακάλυψε ο Αρχιμίδης τους μαθηματικούς τύπους που βρίσκονταν στην πραγματεία του περί σφαίρας και κυλίνδρου? Θυμόσαστε ότι στον τάφο του υπάρχει ένας κύλινδρος και μια σφαίρα, γιατί αυτός βρήκε πόσο κάνει μια σφαίρα και τι σχέση έχουν μεταξύ τους. Λοιπόν, αυτό ήταν στο βιβλίο του περί σφαίρας και κυλίνδρου. Την απάντηση τη δίνει ο ίδιος Αρχιμίδης, αυτός ο ιδιοφυής Σιρακούσιος, στο βιβλίο του Έφοδος, αυτό του περίφημου έργου, ξεπερνώντας τα όρια αλλά και τις αντιλήψεις της εποχής του. Ουσιαστικά τι κάνει? Παραβιάζει τους κανόνες που μέχρι τότε απαιτούσε η Πυθαγοριοπλατωνική σκέψη.
Ξεφεύγει από τις αυστηρές αποδείξεις των μαθηματικών και ζητά λύσεις μέσω της μηχανικής. Εισάγει στα μαθηματικά τη μηχανική. Την εμπειρική τέχνη, που αυτό ήταν απαράδεκτο για τους αρχαίους, και ειδικά για την πλατωνική σκέψη. Αν δεν είναι ο Αρχιμίδης η ενσάρκωση της καινοτομίας, ποιος άλλος είναι? Η βασική ιδέα της μεθόδου του Αρχιμίδη, γνωστή περισσότερο ως μέθοδος της ισορροπίας, είναι η εξής. Εδώ είναι που ασχολείται τώρα με τους μοχλούς. Για να βρούμε ένα ζητούμενο εμβαδόν ή έναν όγκο, κόβουμε νοητά την επιφάνεια ή το σώμα σε ένα πολύ μεγάλο αριθμό λεπτές, παράλληλες και επίπεδες λωρίδες ή φέτες. Και τις κρεμάμε σε ένα μοχλό. Δηλαδή, σκεφτόμαστε πώς είναι το σχήμα, το κόβουμε φετούλες, το κρεμάμε. Φέτα. Στο άλλο άκρο του μοχλού κρεμάμε ένα άλλο σώμα, το οποίο η περιεκτικότητα και το κέντρο βάρος είναι γνωστά, με τέτοιον τρόπο ώστε αυτά να βρίσκονται σε ισορροπία. Με άλλα λόγια, το ζυγίζουν. Βάζει λοιπόν την έννοια της ζυγαριάς, να ζυγίσει αυτό το πράγμα. Λοιπόν, για να δούμε πρακτικά ένα πράγμα. Για να καταλάβουμε αυτή τη μέθοδο, ας τη χρησιμοποιήσουμε για να βρούμε τον όγκο μιας σφαίρας. Δεν ήξερα πόσο είναι μια σφαίρα, ο όγκος μιας σφαίρας. Είναι δύσκολο πράγμα. Έστω ρο ότι είναι ακτίνα της σφαίρας που είναι ίση με τις διαστάσεις του κόνου και του κυλίνδρου. Όπως φαίνεται στο σχήμα. Έχουμε τρία σχήματα, ένα κύλινδρο, μια σφαίρα και ένα κόνο. Και αυτά βλέπετε ότι έχουν τις ίδιες ακτίνες. Έτσι. Τοποθετούμε τη σφαίρα, τον κύλινδρο και τον κόνο έτσι ώστε να συμπίπτουν η πολική διάμετρος της σφαίρας, το ύψος του κυλίνδρου και το ύψος του κόνου. Όλα αυτά τα δύσκολα είναι αυτό το σχήμα. Δηλαδή τα βάζουμε ώστε να είναι όλα σχεδόν μαζί. Βλέπετε έξω πως είναι ο κόνος, μετά βλέπετε τον κύλινδρο που φαίνεται εδώ σαν τετράγωνο και στο μέσο ο κύκλος είναι η σφαίρα. Έτσι φανταστείτε λιγάκι σε στερεοσκοπικά. Στη συνέχεια κόβουμε από τα τρία στερεά λεπτές κάθετες φέτες. Το βλέπετε το πράσινο, δηλαδή κόβουμε, αυτή είναι μια φέτα, την κόβει. Υπολογίζει τώρα από το κάθε σχήμα πόσο είναι αυτό το πράγμα, δεν μπαίνω σε λεπτομέρειες. Το βάζει σε μια ζυγαριά, βλέπετε εδώ μια ζυγαριά, έτσι. Εκεί δεν βάζει τα σχήματα, αλλά βάζει τις φέτες. Από μια μεριά βάζει μια φέτα μιας σφαίρας, μια φέτα ενός κόνου και από την άλλη μεριά βάζει 4 φέτες από τον κύλινδρο. Και βλέπετε ότι υπάρχει και μια αναλογία. Το μέγεθος από εδώ είναι 2 και από εκεί είναι 1, ώστε οι ροπές που λέμε εμείς τους μοχλούς να ισορροπούν. Από αυτό λοιπόν το πράγμα λέει ότι η ροπή από μια μεριά θα είναι η ροπή από την άλλη. Κάνει τους υπολογισμούς, δεν μας ενδιαφέρουν εδώ στις λεπτομέρειες τους και καταλήγει στο 4 τρίτα π επί α στην περίπτωση. Με αυτόν τον τρόπο. Ναι, αλλά δεν σταματάει. Αυτός, όπως μας λέει στη μέθοδο, ήταν ο τρόπος με τον οποίο ανακάλυψε τον τύπο που δίνει τον όγκο της σφαίρας. Η μαθηματική του συνείδηση όμως δεν του επέτρεπε να δεχτεί μια τέτοια μέθοδο σαν απόδειξη και έτσι έδωσε μια αυστηρή απόδειξη χρησιμοποιώντας τη μέθοδο της εξάρτησης. Ξαναγυρνάει πάλι στα προηγούμενα. Αυτή του λοιπόν η καταπληκτική εργασία που παρόμοιά της θα παρουσιαστεί μόνο κατά τον 18ο αιώνα ήταν γραμμένη σε ένα κείμενο που μόνο στις αρχές του 20ου αιώνα ανακαλύφθηκε και αυτό πάλι με ένα μυθιστορηματικό τρόπο. Ήταν το περίφημο παλίμψιστο του Αρχιμίδη. Παλίμψιστο, εδώ έχουμε φωτογραφία του παλίμψιστου, από τις λέξεις πάλιν και ψάω, που σημαίνει αποξέω, αποτρίβω, είναι ένας αρχαίος πάπυρος ή περγαμηνή, στα οποία σβήστηκε με κάποιον τρόπο το κείμενο που ήταν γραμμένο πάνω τους, για να γραφεί στην επιφάνειά τους κάποιο άλλο. Συνήθως κατά την εγκάρσια διεύθυνση, δηλαδή εδώ ήταν κατά μήκος, στη μέση και το βάζουμε εδώ. Φαίνεται ότι ο κύριος λόγος που προκαλούσε τις πιο πάνω ενέργειες ήταν η έλλειψη γραφικής ύλης, αλλά και η μη κατανόηση του περιεχομένου του πρωτότυπου κειμένου. Όλα αυτά βέβαια δεν θα συνέβαιναν εάν δεν συνηγορούσαν και οι φανατισμοί πάσης φύσεως, θρησκευτικοί, πολιτικοί και προσωπικοί. Οι εποχές είχαν αλλάξει. Η αυτοκρατορία κατέρει, η Βυζαντινή έτσι, και ο πολιτισμός μετά την μακεδονική αναγέννηση έπαιρνε δρόμους θρησκευτικού φανατισμού και πολιτικού απομονωτισμού. Οι άνθρωποι που θα μπορούσαν να διαβάσουν και να κατανοήσουν τα μεγάλα επιστημονικά έργα της αρχαιότητας εξέλιξαν. Τι αξία να είχαν οι παλιές περγαμηνές αφού δεν μιλούσαν για το Θεό? Η αξία τους είχε συρρυκνωθεί στο επίπεδο της ηλικής τους υπόστασης. Πλήρης αποπνευματοποίηση.
είναι φυσικό να θεωρήθηκαν ως πλέον πρόσφορες για σβήσιμο οι γραμμένες επιφάνειες, τα γραμμένα φύλλα που περιείχαν είτε περισσότερο δυσνόητα είτε λιγότερο χρήσιμα κείμενα. Και προφανώς τα μαθηματικά θεωρήματα ήταν ασφαλώς μεταξύ αυτών, αφού επιπλέον δεν μιλούσαν για τον Θεό. Από αυτή την άποψη επιλογής ο Αρχιμίδης δεν ήταν τυχερός. Τα βιβλία του ήταν για προχωρημένους σε μαθηματικές γνώσεις και δεν μπορεί παρά να ήταν λίγα σε αριθμό αντιτύπων. Κατά το τέλος του 10ου αιώνα έγινε στην Κωνσταντινούπολη η αντιγραφή μιας ομάδας βιβλίων του Αρχιμίδη. Αυτά τα αντίγραφα κατά το 13ο αιώνα βρισκόταν στην Ιερουσαλήμ. Εκεί ένας μοναχός θέλησε κάποια στιγμή να γράψει ένα εκκλησιαστικό κείμενο. Είχε στη διάθεσή του μερικές μεμβράνες από δέρμα γίδας, με κείμενα που δεν τα κατανοούσε και δεν τον ενδιέφεραν, άσε που τον θύμιζαν και τους ιδεολολάτρες Έλληνες. Και έκανε αυτό που έκαναν όλοι όσοι βρισκόταν στη θέση. Έπλυνε, έσβησε, καθάρισε τις μεμβράνες. Τις δίπλωσε στα δύο, έτσι, τις δίπλωσε στα δύο, σε ένα δίφυλλο δηλαδή, για να μπορεί να τις ενώσει σε βιβλίο όταν θα τελείωνε, και έγραψε πάνω τους ένα λειτουργικό ευχολόγιο, δηλαδή ένα λειτουργικό βιβλίο της Ορθόδοξης Εκκλησίας, που περιέχει το τελετουργικό τυπικό των διαφόρων ακολουθιών και τις ανάλογες κατά περίσταση ευχές. Σήμερα έχουμε αποκρυπτογραφήσει το όνομα του μοναχού, Ιωάννης Μύρων. Γνωρίζουμε ακόμα ότι ολοκλήρωσε την αποτρόπη πράξη του το έτος 1229. Τα βιβλία του Αρχιμίδη που βρισκόταν στην αρχική γραφή ήταν 5. Περί σφαίρας και κυλίνδρου, περί ελίκων, κύκλου μέτρησης, περί επιπέδων ισορροπιών, περί οχουμένων, των στομάχιων και αυτό που έχουμε αναφέρει ως τώρα, περί των μηχανικών θεωρημάτων προς Ερατοσθένη Νέφωτος, το γνωστό πλέον ως Εύθοδος. Τα 3 τελευταία είναι τα μοναδικά γνωστά αντίγραφα. Δεν υπάρχουν άλλα στον κόσμο, είναι τα μοναδικά. Θα ήταν πολύ μεγάλο πράγμα να ανακαλυφθεί αυτό. Το παλίψιστο με το λειτουργικό ευχολόγιο μεταφέρθηκε για χρήση στη μονή του Αγίου Σάβα, στα ερευνητικά είναι γνωστή ως Μαρ Σαββά, πριν από τον 16ο αιώνα. Δεν υπάρχει καλύτερη χρονική εκτίμηση γι' αυτό. Η μονή αυτή κατά την παράδοση ιδρύθηκε το έτος 483 από τον Άγιο Σάββα στην έρημο της Ιουδαίας μεταξύ Βιθλεέμ και Νεκρής Θάλασσας και έγινε σπουδαίο πνευματικό κέντρο. Διέθετε οργανωμένο βιβλιογραφικό εργαστήρι και κατά το 1834 η βιβλιοθήκη της περιείχε περισσότερο από 1000 χειρόγραφα. Μέχρι το 1830 περίπου, το παλίψιστο χρησιμοποιείται στη μονή ως προσευχητάριο. Φαίνεται ότι εκείνη περίπου την εποχή, το χειρόγραφο μαζί με άλλα βιβλία της βιβλιοθήκης στάλθηκαν στο μετόχι του Παναγίου Τάφου στην Κωνσταντινούπολη. Το έτος 1846, ο Γερμανός θεολόγος Κωνσταντίν Τίσεντορφ, οι θεολόγοι θα τον ξέρουν πολύ καλύτερα γιατί ήταν αυτός που ανακάλυψε τον Συναητικό Κώδικα. Ο Συναητικός Κώδικας είναι το αρχαιότερο βιβλίο που αναφέρει την Αγία Γραφή, την Καινή Διαθήκη, γιατί την άλλη την έχουμε, και είναι περίπου το 4ο αιώνα. Μελετώντας λοιπόν στη βιβλιοθήκη του μεταχείου του Παναγίου Τάφου Τίσεντορφ στην Κωνσταντινούπολη, επισήμανε το παλίψιστο και διαισθάνθηκε την αξία του χωρίς να μπορεί να αναγνωρίσει το μαθηματικό του περιεχόμενο. Αφαίρεσε μάλιστα και ένα φίλο του, ώστε να μπορεί να το πουλήσει αν επιβεβαιωνόταν η αξία του, κάτι που δεν συμβιβάζεται βέβαια με τη θεολογική και την ερευνητική του ιδιότητα. Όμως ο Τίσεντορφ δεν αναγνώρισε ότι το κείμενο ήταν το Αρχιμίδη. Αυτός που το διαισθάνθηκε πρώτος ήταν ο Γερμανός ιστορικός των μαθηματικών Χέρμαν Σούνε, ο οποίος είχε εξοικειωθεί με το αντικείμενο λόγω της απασχολήσεώς του με τις εκδόσεις του Ήρωνος του Αλεξανδρέως. Ανακοίνωσε την παρατήρησή του στον δανό ελληνιστή και μελετητή του Αρχιμίδη Γιώχαν Χάιμπερ, ο οποίος αναγνώρισε αμέσως την προέλευση του αποσπάσματος. Η ελληνική κοινότητα, η επιστημονική κοινότητα, αλλά και όλη η ανθρωπότητα οφείλει πάρα πολλά στον οξυδερκή ελληνιστή δανό μελετητή. Ας είναι η αιώνια η μνήμη του. Ο Χάιμπερ μετέβη στην Κωνσταντινούπολη το 1906, εδώ έχω μια εφημερίδα από τη New York Times που ανακοινώνουν ακριβώς αυτή την ανακάλυψη του Χάιμπερ.
Οπότε πήγε στην Κωνσταντινούπολη να το μελετήσει, οπότε πίστηκε ότι το κείμενο που φαινόταν αχνά κάτω από το ευχολόγιο, όσο μπορούσε να το διαβάσει με έναν απλό μεγεθυντικό φακό, ανήκει στον Αρχιμίδη. Φωτογράφησε τις 177 σελίδες, ήταν μικρό πράγμα, 177 σελίδες του χειρογράφου και τα κείμενα, με κενά βέβαια και τέλειας, που μπόρεσε να διαβάσει και έκανε μία δημοσίευση το 1907 στο γερμανικό περιοδικό Χερμέρ. Εξέτασε πάλι το χειρόγραφο το 1908, ξαναπήγε στην Κωνσταντινούπολη, και τα τελικά αποτελέσματα της έρευνάς του τα ενέταξε στη δεύτερη έκδοση των έργων του Αρχιμίδη το 1910 με 15 που έκανε και μια έκδοση. Θυμόσαστε ότι σας έδειξα στην αρχή, στο προηγούμενο μάθημα, αυτή την έκδοση του Χάιμπα, που είναι και η πιο σημαντική. Μετά την επανεξέταση του Χάιμπα το 1908, το παλίμψιστο εξαφανίζεται και επανεμφανίζεται στην κατοχή της μιας γαλλικής οικογένειας που ζούσε στην Κωνσταντινούπολη. Ο κάτοχος ισχυρίζεται ότι το αγόρασε από κάποιον μοναχό, αλλά το Πατριαρχείο Ιερουσαλήμων ισχυρίζεται βασίμως ότι κλάπηκε, δεδομένου ότι το μετόχι δεν είχε το δικαίωμα να πουλάει χειρόγραφα της βιβλιοθήκης του χωρίς την άδεια του Πατριάρχη και τέτοια άδεια δεν δόθηκε ποτέ. Το 1920, κατά είναι μια ιστορία κινηματογραφική, το 1920 το χειρόγραφο μεταφέρεται στο Παρίσι. Η ασέργεια όμως πάνω στο αρχαίο κείμενο δεν σταμάτα. Γύρω στα 1929, για να αυξηθεί η εμπορική του αξία, προστίθεται στο ευχολόγιο 4 πλαστές χρυσές εικόνες των Ευαγγελίων, δήθεν βυζαντινής τεχνοτροπίας, που αργότερα δυσκόλεψαν ακόμα περισσότερο την ανάκτηση του αρχαίου κειμένου. Το παλίψιστο του Αρχιμίδη τέλος πουλήθηκε σε μια δημοπρασία της 29ης Οκτωβρίου του 1998 από τον Νίκο Κρίστης στην τιμή των $2,2 εκατομμυρίων σε κάποιο άγνωστο Αμερικανό εκατομμυριούχο συλλέκτη. Προσπάθησε και η ελληνική πλευρά να το αποκτήσει, αλλά δεν τα κατάφερε. Τότε ο Υπουργός Πολιτισμού ήταν ο Ευάγγελος Βενιζέλος. Λοιπόν, κάτι off the record τώρα. Δεν μπορεί να γραφεί. Αγαθή τύχη έκανε να συναντήσουμε μια μέρα έναν καθηγητή βυζαντινολόγου, του οποίου του είχε ανατεθεί αυτό το πράγμα, να δει αυτό το χειρότερο γραφωτήτα. Γιατί αυτός είχε πολλές δουλειές εκείνη την εποχή και δεν μπορούσε να φύγει από την Ελλάδα να πάει στις ΗΠΑ, έστειλε μια άλλη καθηγήτρια που ήταν υφισταμένη. Ως φιλόλογος, δυστυχώς, δεν κατανόησε ότι τι ήταν αυτό το πράγμα. Και γι' αυτό δεν προσπάθησε η ελληνική κυβέρνηση να το πάρει. Δεν ήταν θέμα ότι η ελληνική κυβέρνηση δεν θα το πλήρωνε. Δεν το ήξερε. Δεν κατάλαβε τι ήταν αυτό. Δεν μπορώ να πω ονόματα, είναι off the record. Πάντως, όντως, τους γνώρισε τους άνθρωπους. Όμως, εδώ είχαμε μια ευτυχή κατάληξη, γιατί ο γνωστός Αμερικανός συλλέκτης, δεν θέλω να πω το όνομά του, αλλά είναι από τους πιο πλούσιους ανθρώπους του κόσμου και ασχολείται με κομπιούτερς. Νομίζω ότι δεν καταλάβει ποιος είναι. Ο άγνωστος λοιπόν Αμερικανός συλλέκτης παρέδωσε το παλίψιστο για μελέτη και συντήρηση στο Walters Art Museum της Βαλτιμόρης. Έκτοτε ξεκίνησε η προσπάθεια ανάκτησης των πραγματιών του Αρχιμίδη με κάθε διαθέσιμη σύγχρονη τεχνική από μια διεθνή ερευνητική ομάδα ειδικών επιστημόνων με χρηματοδότηση του συλλέκτη, δεν μονάχα το πήρε και το φανέρωσε, αλλά χρηματοδότηση και τη μελέτη. Αν και πολλοί επιστήμονες δέχτηκαν να εργαστούν άνευ αμοιβής, θεωρώντας τιμή τους να μετάσχουν στην προσπάθεια. Στην έρευνα χρησιμοποιήθηκε κυρίως η τεχνική των ακτίνων, τον φθορισμό των ακτίνων εκεί. Έγινε πολύ μεγάλη προσπάθεια να συντηρηθεί το παλίψιστο, γιατί είχε υποστεί όλα αυτά τα χρόνια μεγάλες ιστορίες από τη μούχλα. Πολύ χρήσιμες ήταν και οι φωτογραφίες του Χάιμπα που βρέθηκαν στη Βασιλική Βιβλιοθήκη της Δανίας και αναπαράχθηκαν ψηφιακά, γιατί αν και η τεχνική της αρχικής λήψης ήταν καθυστερημένη με εκείνα τα μέσα του 1900, η κατάσταση του κειμένου ήταν τότε πολύ, πολύ καλύτερη. Ανακτήθηκε έτσι το 80% περίπου του σβησμένου αρχικού κειμένου, το υπόλοιπο παρέμεινε δυσανάγνωστο, κυρίως επειδή σε κάποιες περιοχές τα υπολείμματα της αρχικής μελάνης ήταν ελάχιστα και τα γράμματα δεν ήταν επανάγνωστα.
Εδώ βοήθησε η σταθερή και συνεπής γραφή από τον ίδιο τον αρχικό γραφέα του κειμένου του Αρχιμίδη, που χρησιμοποιούσε σταθερά χαρακτηριστικά στα γράμματα. Με αποτέλεσμα να μπορούμε εμείς να ξαναβρούμε ποια γράμματα έλειπαν. Μονάχα βλέποντας ένα μικρό τμήμα τους. Το 2004 διοργανώθηκε ειδικό συνέδριο για την παρουσίαση των αποτελεσμάτων της έρευνας και της εξερεύνησης λύσεων των προβλημάτων. Εκεί προτάθηκε η χρησιμοποίηση της τεχνικής, μια καινούργια τεχνική των ακτίνων Χ, η οποία και εφαρμόστηκε. Εδώ τώρα βλέπετε, είναι πάρα πολύ ωραία αυτή η φωτογραφία, βλέπετε από τη μια μεριά τα βυζαντινά γράμματα που είναι γραμμένα από πάνω και στο βάθος βλέπετε την έλικα του Αρχιμίδη. Το 2006 είχε κατορθωθεί η αποκάλυψη όλου του κειμένου. Όλο το κείμενο πλέον το έχουμε. Το πρόβλημα από την ανάγνωση του παλίμψιστου μετατέθηκε στην ερμηνεία πλέον, και όχι στο να το διαβάσουμε, και την αξιοποίηση των γνώσεων που περιλαμβάνονται σε αυτό. Λοιπόν, μόνο το παλίμψιστο να είχε αυτό το κείμενο για την έφοδο που σας είπα, κάνει τον Αρχιμίδη όχι απλώς μεγάλο, το κάνει θέμα, έτσι. Λοιπόν, εγώ θα σταματήσω μέχρι εδώ, νομίζω σας κούρασα σήμερα. Τις επόμενες φορές θα είναι πολύ πιο απλά τα πράγματα. Εγώ λίγο μια ερώτηση να κάνω. Αν μπορώ να σας απαντήσω. Ναι, το κείμενο αυτό, το αρχικό του παλίμψιστου, γράφτηκε τον 9ο αιώνα, έτσι. Ναι, 9ο με 10ο αιώνα. Αυτός που το αντέγραψε, το κατανοούσε, μπορούμε να είμαστε θέση να ξέρουμε αν το κατανοούσε ή αν αντέγραφε. Ναι. Φαντάζομαι ότι θα πρέπει να το κατανοούσε εν μέρει τουλάχιστον. Για το συγκεκριμένο δεν ξέρουμε. Ξέρω όμως κάτι άλλο που είναι λίγο πιο μπροστά, τον 9ο αιώνα, ο Μητροπολίτης Θεσσαλονίκης, ο Λέων ο μαθηματικός, ο φιλόσοφος, ένα πολύ μεγάλη προσωπικότητα τότε στα μακεδονική εποχή, ήταν αυτός που έδωσε εντολή να μεταφραστεί όλος ο Αρχιμίδης σε Αττική διάλεκτο. Άρα σημαίνει ότι ήξερε τι έκανε. Έτσι. Και μάλιστα το έργο αυτό του Λέοντα του μαθηματικού είναι αυτό που το έχουμε σαν κώδικα Α, έτσι λέγεται, και είναι αυτό που δημοσίευσε ο Χάιντλερ την πρώτη φορά. Μετά περιέλαβε και το παλίμψιστο. Δηλαδή χάρη σε αυτόν τον Λέοντα σώθηκε ο Αρχιμίδης. Άρα πρέπει να το κατανοούσε φυσικά. Δηλαδή, Απόστολε, είπες ότι εμείς τι σχέση έχουμε με αυτά, οι φιλόλογοι άξιζε τον κόπο. Καλά πήγα. Καλά πήγα. Εγώ ήθελα να του κάνω μία ερώτηση. Γιατί δεν πήγε όμως ο Πακερτζής να του δει το θέμα, ο Χαράλαμπος. Ποιος? Εξήγησε, το είπε ξεκάθαρα. Καθηγητής. Δεν μπορώ να σας πω. Τέλος πάντων. Θέλω να κάνω μία ερώτηση, αλλά πρώτα μια προσωπική εξομολόγηση. Όταν ήμουν Δευτέρα Δημοτικού, ο δάσκαλος έλεγε στον πατέρα μου ότι θα γίνει ένας σπουδαίος μαθηματικός. Στην Τρίτη Δημοτικού είχα μια εκπληκτική δασκάλα, η οποία λόγω φτώχειας δεν μπόρεσε να σπουδάσει φιλολογία και έγινε δασκάλα. Αλλά σαν να μας δίδασκε ένας καταπληκτικός φιλόλογος και μου έβαλε τον έρωτα για τη φιλολογία. Εάν είχα κανένα δάσκαλο σαν τον εκπληκτικό θεολόγη, δεν ξέρω αν ήμουν τυχερός ή άτυχος, ακολούθησα τη δασκάλα και έγινα φιλόλογος παρά το θεολόγιο για να γίνω μαθηματικός. Άρα νωρίς λατίνα. Νομίζω, ναι. Λοιπόν, θέλω να σου πω το εξής. Εγώ τώρα λεπτομέρειες δεν μπορώ να πω. Ας πούμε, οι Εβραίοι τόσο, οι Αιγύπτιοι τόσο, οι Κινέζοι τόσο, για το πι. Δηλαδή, είχαν επικοινωνία, γνώσεις, ή ήταν αυτόνομη αυτή η ιστορία? Για τους Κινέζους, εγώ πιστεύω ότι ήταν αυτόνομο. Για τους εδώ δεν πρέπει να ήταν. Δηλαδή πρέπει να υπήρχε ένα κανάλι επικοινωνίας μεταξύ Βαβυλωνίων και Αιγυπτίων. Μην ξεχνάτε ότι μπορεί εμείς να τους κερδίσαμε με τον Αλέξανδρο πολεμικά, αλλά έγινε ό,τι έγινε και με τους Ρωμαίους. Αυτοί μας κερδίσανε πολιτισμικά. Όταν οι Έλληνες πήγανε και κατέλαβαν την Ασία,
Αυτοί είχαν πολύ περισσότερες γνώσεις και πολύ πιο μεγάλο πολιτισμό από ό,τι είχαμε εμείς. Και οι Αιγύπτιοι και οι Βαβυλώνιοι. Στην επιστήμη τουλάχιστον. Ναι, στην επιστήμη και στην διοίκηση του κράτους. Και από εκεί πήραμε εμείς πολλά πράγματα. Δηλαδή είναι μια μίξη. Λοιπόν, αυτοί λοιπόν τα είχαν αυτά τα πράγματα. Τα είχαν μελετήσει και είχαν κάνει μάλιστα, δεν το περιέλαβα μέσα, και τα πρώτα βήματα της τριγωνομετρίας πάλι γίνονται από αυτό. Μετά βέβαια τα πήραν πάλι οι Έλληνες, τα επεξεργάστηκαν και φτάνουμε στην σύγχρονη εποχή. Αλλά εγώ πιστεύω ότι εκείνη την εποχή υπήρχε ένας διάβλος επικοινωνίας μεταξύ Αιγυπτίων και Βαβυλωνίων. Όμως, όλες αυτές οι γνώσεις, αυτή ήταν και η διαφορά του ελληνικού πνεύματος, αυτή είναι η προσφορά του ελληνικού πνεύματος, ήταν κλεισμένες μέσα στη σελίτ, μέσα στα ιερατεία και δεν διέρεαν. Γι' αυτό και ο Μεταπόντιος, ο Ήπασος δολοφονήθηκε, γιατί ήθελαν και οι Πυθαγόροι να εφαρμόσουν το ίδιο σύστημα. Δηλαδή οι γνώσεις που είχαν να είναι μέσα στους Πυθαγόριους και να μην διαρρέει προς τα έξω. Ενώ ο Αρχιμίδης δεν το κάνει αυτό. Όλο το μουσείο τότε στην Αλεξάνδρεια δεν το κάνει αυτό. Τις γνώσεις τις βγάζω προς τα έξω και μπορεί ο κάθε ένας να πάει να τα βρει, να τα μελετήσει και να τα διαβάσει. Όπως είπαμε και σε άλλα μαθήματα, η διαφορά αυτή είναι που είναι θεολόγοι. Τη γραφή την ήξεραν τα ιερατεία. Δεν την επέτρεπαν όμως να βγει έξω. Ο Πλάτωνας και ο Κέσσαρα αναφέρουν, ο Κέσσαρας, ο Γάιος Ήλιος Κέσσαρα που έγραψε, το έκαναν τάχα για να μην αδυνατήσει η μνήμη. Εγώ όμως σας το είπα πολλές φορές, λέει ο Κέσσαρας, ότι αυτό γινόταν, δεν επέτρεπαν τη γραφή να κυκλοφορήσει, ναι inferatus και έννοια vulgus, για να μην μεταφερθεί η γνώση στο πλήθος. Αυτή είναι η διαφορά και γι' αυτό είναι και τεράστια η παραγωγή του ελληνικού πνεύματος. Ηλία. Για το πι θα μας ρωτήσω. Είπαμε ότι ο Αρχιμίδης έδωσε κάποια όρια για το πι. Και ότι είχε κάνει, ας το πούμε, είχε κάνει μια ακολουθία με την οποία μπορούσε να βρίσκει αυτά τα όρια. Έδωσε, ας πούμε, προφαντάζομαι σε κάποια επιστολή, σε κάποιο κείμενο, το 96άγωνο. Γράφει σε ένα του κείμενο, ναι. Περιελίκων εκεί. Λοιπόν, αυτός φυσικά εκεί παίρνει το 96άγωνο, αλλά θα μπορούσε, ας πούμε, να πάει με πιο μεγάλη ακρίβεια και με πιο μεγάλη ακρίβεια και με πιο μεγάλη ακρίβεια. Να πάει και άλλο. Ναι. Αυτό το πράγμα το είχαν οι υπόλοιποι, δηλαδή ότι να δίνουν κάποια όρια ή απλά μιλούσαν για ένα συγκεκριμένο αριθμό. Συγκεκριμένο αριθμό, αυτή είναι η διαφορά. Οι άλλοι λέγανε, ας πούμε, είναι τόσο, τάκ. Ναι. Και μάλιστα οι προηγούμενοι ούτε καν έλεγαν ότι το πει είναι τόσο. Έλεγαν υπάρχει αυτός ο τύπος. Για να βρω, ας πούμε, το ευαδόν, αν ξέρω εγώ την ακτίνα ή τη διάμετρο, χρησιμοποιώ αυτού του τύπου. Δεν έβαζαν μέσα το πει. Είδες εκείνο με τους Αιγυπτίους. Έτσι. Δεν μπήκε στο μυαλό τους να βρω εγώ αυτόν τον αριθμό. Αυτή είναι η καινοτομία του. Αυτό και για τους Κινέζους που το έδωσαν με πιο μεγάλη. Δεν ξέρω για τους Κινέζους τι. Εγώ ξέρω απλώς ότι οι Κινέζοι λένε βρήκαν τόσο. Πώς το βρήκαν δεν το ξέρω. Λοιπόν, ευχαριστούμε το Θεολόγη. Θα συνεχίσουμε με το Θεολόγη.